να πούμε δύο λόγια για το Σουδάν. Τι ακριβώς συμβαίνει, τι υπάρχει εκεί στην περιοχή. Καταρχάς το Σουδάν είναι μια πολύ μεγάλη χώρα. 1.861.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα και 47 περίπου εκατομμύρια κάτοικοι. Δηλαδή είναι η τρίτη μεγαλύτερη σε έκταση χώρα της Αφρικανικής Υπήρου. Τώρα, γύρω-γύρω έχει διάφορες χώρες και έχει και πρόσβαση στη θάλασσα, δηλαδή στην Ερυθρά θάλασσα. Επίσης είχαμε πολλούς εμφυλίους κλπ, όπου το 2005 εγκρίθηκε, να το πούμε, το σύνταγμα, το νέο σύνταγμα του Νοτιού Σουδάν, και το 2011 έγινε αποδεκτό και από το Βόρειο Σουδάν, να το πούμε έτσι. Το Βόρειο Σουδάν λέγεται Σουδάν σκέτο και το Νότιο Σουδάν λέγεται Νότια Δημοκρατία του Σουδάν. Χωριστήκανε και είναι δύο κράτη αυτή τη στιγμή. Όλα αυτά τα γεγονότα γίνονται στο Σουδάν, δηλαδή στο βόρειο τμήμα του αρχικού Σουδάν, όπου με πρωτεύουσα το Χαρτούμ. Πρωτεύουσα του Νοτιού Σουδάν είναι η Τζούμπα. Χαρακτηριστικό των δύο περιοχών, και θα πούμε λεπτομέρειες, ότι στο βόρειο Σουδάν υπάρχει χρυσάφι. Σε ποια περιοχή υπάρχει χρυσάφι? Στην περιοχή του Νταρφούρ. Τι μας λέει η λέξη Νταρφούρ? Ίσως η μεγαλύτερη γενοκτονία που έχει γίνει στην ανθρωπότητα, όπου 300.000 γηγενείς Αφρικανοί, και στον Νταρφούρ ζουν γηγενείς Αφρικανοί και δεν είναι άλλοι Άραβες κλπ, σκοτώθηκαν και 2,7 εκατομμύρια έχουν εκτοπιστεί. Εκεί βγαίνει το χρυσάφι. Τι χαρακτηρίζει το Νότιο Σουδάν? Το Νότιο Σουδάν το χαρακτηρίζει ότι έχει πετρέλαια. Το μεγαλύτερο ποσοστό είναι χριστιανοί, δεν είναι ορθόδοξοι, είναι ρωμαιοκαθολικοί και πεντηκοστιανοί. Λοιπόν, ενώ στο Βόρειο Σουδάν είναι μουσουλμάνοι. Και είναι και διάφορες άλλες έτσι, ας το πούμε, θρησκευτικές ομάδες. Πρέπει να πούμε ότι σε αυτή την περιοχή στο Σουδάν κυβερνούσε επί 30 χρόνια ένας δικτάτορας, ο Μπασίρ, ο οποίος ανατράπη το 2019. Από ποιους ανατράπη? Από έναν στρατηγό που ήταν το δεξί του χέρι και άλλον ένα ο οποίος ήταν αρχηγός των παραστρατιωτικών οργανώσεων. Αυτούς τους δύο που σήμερα σκοτώνονται μεταξύ τους. Μπράβο. Αυτοί λοιπόν οι δύο στρατηγοί, οι οποίοι ο μεν ένας είναι υποτίθεται πρόεδρος της κυβέρνησης και αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων, ο δε άλλος είναι ο αρχηγός των παραστρατιωτικών. Ο κύριος στρατός έχει 240.000, οι παραστρατιωτικοί έχουν 70.000. Αλλά είναι επαγγελματίες και πιο καλά εξοπλισμένοι οι παραστρατιωτικοί. Γιατί? Διότι αυτοί δρούν εκεί στην περιοχή του Δυτικού Σουδάν. Επικεφαλής αυτών είναι ο Χαμεντή. Έτσι λέγεται ο στρατηγός αυτός. Και ο άλλος λέγεται Αλ-Μπουρχάν. Λοιπόν, εκεί στο Δυτικό Σουδάν είναι το Νταρφούρ. Και υπεύθυνος είναι ο Χαμεντή για την περιοχή, όπου βγαίνει το χρυσάφι. Με αποτέλεσμα και να έχουν πάρα πολλά έσοδα και να κάνουν λαθρεμπόριο και να αποκτάνε όπλα κλπ. Τώρα λοιπόν το χρυσάφι, το οποίο είναι μία από τις κύριες αιτίες αυτής της διαμάχης, και θα σας πω γιατί. Το χρυσό που βγαίνει στην περιοχή διακινείται και μέσω λαθρεμπόρων, αλλά και επισήμως από την ομάδα Βάγνερ. Δηλαδή εκεί συμμετέχει και η Ρωσία με την ομάδα Βάγνερ στο Σουδάν. Αυτοί λοιπόν μεταφέρουν το χρυσάφι στα Εμιράτα κάτω, στο Κατάρ, και το πουλάνε σε λαθρεμπόρους και το καθεξής, σε άλλους ας πούμε παρανόμως, και αγοράζουν σε δολάρια. Τα δολάρια τα δίνουν στην Ρωσική Ομοσπονδία, στη Μόσχα, και αυτή αγοράζει προϊόντα με δολάρια. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσει δηλαδή το ρούβλι. Αυτό για τη Δύση το θεωρήσαν τόσα χρόνια ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί. Άρα λοιπόν σκεφτείτε μήπως υπάρχει και κάποιος άλλος λόγος για αυτή τη διαμάχη. Δηλαδή ότι απεφάσισε η Δύση να σταματήσει τις δραστηριότητες και την επιρροή της Ρωσίας. Γιατί εκεί στην περιοχή επηρεάζει, είναι και η Αίγυπτος, είναι και η Σαουδική Αραβία, είναι και τα Εμιράτα, είναι και το Ισραήλ, είναι και η Αμερική. Ένας αχταρμάς. Άρα λοιπόν μήπως ο Ρώσο-Ουκρανικός πόλεμος έχει επίπτωση και εκεί?
άποψή μου είναι ότι έχει και εκεί επίπτωση. Διότι δεν μπορεί ξαφνικά ο αρχηγός και ο υπαρχηγός να αρχίσουν να πλακώνονται μεταξύ τους στα καλά καθόμενα. Είναι καθοδηγούμενοι, είναι πρόξι powers αυτοί με τις δυνάμεις τους και τους βάλανε άλλοι. Ποιοι άλλοι είναι? Αυτοί που έχουν συμφέροντα στο Σουδάν και τους ανέφερα προηγουμένως. Αυτή γενικά είναι η κατάσταση. Εδώ να μου επιτρέψετε να πω και το εξής. Ξέχασα να βάλω μέσα στο σύστημα εκεί των επιρροών και την Κίνα. Είναι και η Κίνα εκεί, η οποία έχει κάνει πολλές επενδύσεις, έχει αγοράσει γη κλπ. Ένα άλλο χαρακτηριστικό εκεί της περιοχής, ιδιαίτερα επειδή μέσα από το Σουδάν περνάει ο Νείλος ποταμός και έχω ασχοληθεί στο βιβλίο το τελευταίο που γράψαμε για την Αφρική, ξέρετε ο Νείλος δεξιά και αριστερά έχει τεράστιες εκτάσεις από γη που σημαίνει πολύ έφορο χώμα. Τι κάνουνε? Πολλά κράτη όπως η Κίνα, όπως τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα αγοράζουν ή νοικιάζουν τεράστιες εκτάσεις πλούσιες σε παραγωγή πολλών προϊόντων, βάζουν τους Σουδανούς να δουλεύουν και το προϊόν, δηλαδή τα τρόφιμα που βγάζουν από εκεί, σιτάρια, καλαμπόκια και εγώ δεν ξέρω τι άλλο, πάνε κατευθείαν στα Εμιράτα ή στην Κίνα. Δηλαδή αυτοί παίρνουν ένα κομμάτι ψωμί για αυτά που κάνουν και οι ιδιοκτήτες γης που είναι Κινέζοι, Εμιρατιανοί κλπ. Παίρνουν τα προϊόντα. Γίνονται και αυτό. Δηλαδή μιλάμε τώρα για μια πλούσια χώρα με φτωχούς ανθρώπους. Υπάρχει μεγάλη δυστυχία. Μάλιστα λένε ότι ιδίως στο δυτικό Σουδάν, κοντά στο Νταρφούρ, είναι περίπου 2 εκατομμύρια κόσμος στα όρια δηλαδή της πείνας, δηλαδή έτοιμα να πεθάνουν. Τέτοιες καταστάσεις συμβαίνουν εκεί, σε αυτή την περιοχή.